Εγώ αφού ήρθα, έχω και τη φιάλη, έχω αυτήν εδώ πέρα. Αυτήν δεν έχω φανεί. Ναι, Μικρούλα, αυτή έτσι. είναι των 10 λίτρων, δηλαδή αν έχουμε κοργόν είναι περίπου στα 2,5 κυβικά. Ναι, να πάρω μία τέτοια τώρα ή να πάω σε μεγαλύτερη. Γιατί μου είπε πάρε αυτήν τότε στη Λάρισα που σε γνώρισα. Ναι. Πάρε αυτήν, λέει, και αν ποτέ θελήσεις μεγαλύτερη, δεν υπάρχει πρόβλημα να βάλουμε μεγαλύτερη. Λεφτά να έχεις και τα βρούμε. Κοίταξε, εξαρτάται πόσο συχνά θέλεις να την αλλάζεις. Εάν μία φιάλη η εργασία σου είναι τέτοια που δεν χρειάζεται να την αλλάζεις συνέχεια, μπορείς να πάρεις 2 μικρές, μία να έχεις backup Έχω 2 μικρές. και μία να την έχεις για αλλαγή. Αυτές όλες οι φιάλες, όπως βλέπετε, είναι τελευταίο προδιαγραφών, ολοκένουργιες. Ναι. Πράγμα που σημαίνει ότι καλό θα είναι οι ίδιες φιάλες να αλλάζουν για να μην τη χάσετε. Γιατί αν την αφήσετε σε ένα πρατήριο αερίων, θα την αφήσετε, θα πάρετε μία άλλη, η οποία πολύ πιθανώς να είναι παλαιότερη Ναι. ή να είναι άλλης κατηγορίας. Οπότε έχοντας 2 φιάλες, μία backup και μία για αλλαγή, είστε εξασφαλισμένος ότι θα πάρεις τις φιάλες σου, θα έχεις πάντα φιάλη για να δουλέψεις. Τώρα, εάν δεις ότι για τους χύψη λόγους δεν θέλεις τόσο συχνά να αλλάζεις φιάλη, θα ανέβεις σε μέγεθος, θα πας αυτήν εδώ. Αυτή έχει ακριβώς το διπλάσιο μέγεθος από αυτήν. Ναι. Δηλαδή σε κοργόν, σε μείγμα για μηχανή σύρματος είναι 4,8 κυβικά. Να ρωτήσω Θέλει λίγο το κάτι, διπλάσιο εσύ, χρόνο. Φανή. Αυτήν τώρα είναι διπλάσιο τέτοιο. Διπλάσιο Αν πάω να μέγεθος. τη γεμίσω, Ναι, έχει διπλάσια λεφτά. ναι, γιατί η χρέωση είναι 1 κυβικά. Δηλαδή είναι άρα δεν με πειράζει εμένα. Αυτή είναι 2,4 κυβικά επί 6 ευρώ βγαίνει. Δεν θα κάνω το κυβικό. οικονομία εγώ τώρα να πάρω αυτήν. Όχι βέβαια. Ωραία. Εσύ θα χρειαστείς τα κυβικά που θα πάρεις. Πόσο κάνει αυτήν εδώ η φιάλη? Σαν σίδερο ή σαν περιεχόμενο. Όλο μαζί. Το περιεχόμενο είναι 2,4 κυβικά. Εάν είναι σε κοργόν, για παράδειγμα, γιατί μπορεί να είναι ένα αργόν, μπορεί να είναι κάποιο Όχι, άλλο αυτό που εγώ τώρα μείγμα. τη μίξη. Αυτή που έχεις εσύ είναι το κοργόν, το μείγμα δηλαδή αργών διοξιδίου. Πόσο έχει η φιάλη και πόσο έχει Το περιεχόμενο είναι 2,4 επί 6 ευρώ. Κάτσε, 2,4. Φέρτε ένα κομπιουτεράκι. 6 και 6, 2,4. Και η αξία της φιάλης είναι περίπου 98 ευρώ. Κατάλαβα. Συν ΦΠΑ Κατάλαβα. πάντα. Το σίδερο, σαν σίδερο. Κατάλαβα. Και αυτή πόσο έχει. Αυτή βγαίνει περίπου στα 160 ευρώ σαν φιάλη, σαν σίδερο. Ναι. Και το περιεχόμενο είναι 4,8 επί 6 πάλι. Άρα, ίδια τιμή το γέμισμα, δεν μας Ναι, πειράζει. σαν φιάλη είναι πιο ακριβή. Είναι άλλο μέγεθος. Εμένα με συμφέρει να έχω πολλές τέτοιες μικρές παρά να έχω λίγες μεγάλες. Κοίταξε, αν κρίνω πότε πήρες τελευταία φορά φιάλη, ναι, σε συμφέρει να έχεις μικρές γιατί δεν έχεις μεγάλη κατανάλωση. Αν στην πορεία δεις ότι η κατανάλωσή σου αυξάνεται. Ναι, αλλά από τη στιγμή που είναι ίδια λεφτά να τις Ναι, γεμίζω. είναι ίδια λεφτά, απλά δεν θα μπει στη διαδικασία τόσο συχνά να την αλλάζεις. Πανάλαφρη είναι αυτή. Είναι πολύ ελαφριά, ναι. Δεν τη θεωρώ και επικίνδυνη, δηλαδή να πέσει κάτι πάνω. Έτσι κι αλλιώς. Γεμάτη είναι αυτή. Αυτές είναι γεμάτες, ναι. Τι λες, φίλε. Έτσι κι αλλιώς οι φιάλες με κοργόν, αργών ή μείγμα δεν είναι επικίνδυνες, δεν είναι δηλαδή έφλεκτες. Εγώ τώρα την έχω στο αυτοκίνητο και λέω άρα και γίνει και μια τράγα τώρα να την αχτούμε. Όχι. Αυτές οι φιάλες καταρχήν εφόσον την μετακινείς έχοντας πάνω το καπάκι ασφαλείας, Ναι. δεν έχει πρόβλημα. Δεν έχει κάτι έφλεκτο, δηλαδή ένα πτήρα να βάλω δεν Μα είναι. το διοξίδιο που περιέχει το μείγμα είναι στους πυροσβεστήρες. Χρησιμοποιείται για πυρόσβεση. Άρα δεν προσχωρεί καθόλου για φωτιά. Όχι, δεν είναι έφλεκτο το κοργόν. Ωραία. Απλά έχει πολύ πίεση και θέλει αυτό. Έχει πίεση, ναι, Μην φύγει σαν προφανώς. μπαλόνι δηλαδή. Πώς είναι το μπαλόνι. Ναι, αν για παράδειγμα πέσει και σπάσει και δεν έχει καπάκι και σπάσει ο λαιμός της, ναι, λογικό είναι. Μπορεί να φύγει να πηγαίνει έτσι σαν μπαλόνι. Ναι, μπορεί να φύγει γιατί μέσα είναι πεπιεσμένος ο αέρας. Άρα θέλει προσοχή. Θέλει όταν προσοχή είναι γεμάτη. πάντα η φιάλη, είτε είναι γεμάτη είτε είναι άδεια, να μετακινείται με το καπάκι. Κατάλαβα. Γιατί έτσι Όρθια προστατεύεται. εξαπλωτή δεν επηρεάζει. Όχι, δεν επηρεάζει. Όταν τη δουλεύω δεν έχω το καπάκι εγώ. Κινδυνεύει εκεί. Όχι, φυσικά δεν κινδυνεύει. Όταν μετακινείται η φιάλη, όταν μεταφέρεται, πρέπει να οπωσδήποτε ή όταν αποθηκεύεται, θα πρέπει οπωσδήποτε να έχει το καπάκι. Ναι. Γιατί μπορεί, για παράδειγμα, να την έχει κάπου όρθια και να πέσει. Ναι, όταν εγώ κολλάω θα πρέπει να είναι δεμένη να μην πέσει και χτυπήσει. Ναι. Σε αυτό το μέρος. Ναι, γι' αυτό το λόγο και όλες οι μηχανές που έχουν βάση ή τα καρότσια που είναι για αυτές τις φιάλες έχουν και αλυσιδίτσα για να τις κρατάει. Ναι, ναι. Δεν είναι ότι είναι άταχτες και θα φύγουν. υποτακτήσουν. Ναι, ναι. Είναι για να μην πέσει η φιάλη. Άμα έχω ένα σίδερο και πάω έτσι δυνατό και χτυπήσει και σπάσει το τέτοιο, μπορεί να. Ναι, μπορεί να συμβεί και αυτό. Ναι, Γι' αυτό θέλει προσοχή. ωραία.
Καλό και αυτό. Καλή και αυτή η Καταρχήν, πληροφορία. καλό είναι η φιάλη να μην είναι ακριβώς δίπλα στη μηχανή συγκόλλησης. Γι' αυτό και υπάρχει, έχουν 3, 4, 5 μέτρα είναι το λάστιχο του αερίου, για να έχει στην άκρη τη φιάλη. Εγώ την έχω σε καροτσάκι. Σε καροτσάκι, ακόμα Έχεις δει καλύτερα. το βίντεο? Ναι, το έχω δει το βίντεο. Να μας τρέβουμε, έχεις δει, μάχημο. Βεβαίως. Ντε, θα πεις πλάκα. Βεβαίως. Φοβερός, Βεβαίως, εννοείται. Ερασιτέχνης στο σπίτι. Κοίταξε, εγώ δεν έχω δει πολλούς ερασιτέχνες να έχουν αυτή την τρέλα τη δική σου. Ναι, εγώ σε Οπότε πολλά θέλεις πράγματα. να περνιέσαι για ερασιτέχνης. Εγώ σε πολλά πράγματα τρέλα. Δηλαδή, μπορεί να με δεις και με άλλα πράγματα τρέλα και εκεί τρέλα και με τα βίντεο τρέλα, δηλαδή γενικά. Υπάρχει μια ενέργεια, πηγάζει ενέργεια. Δηλαδή, Καλό είναι αυτό. πώς είναι πηγή, πας, βουλώνεις την τρύπα και βγαίνει από αλλού νερό. Δεν βούλωσε. Η ενέργεια θα βγει από αλλού. Ωραία, Ναι, κατάλαβα. έτσι είμαι εγώ. Κοίταξε, Διακόπτω, καλό κάνω είναι λάθος. η ενέργεια να είναι δημιουργική. Όταν η ενέργεια είναι δημιουργική, είναι το καλύτερο. Αυτήν τι ρόλο τραβάει? Είναι η ίδια πιο κοντή. Μπορεί να είναι και για μίγ αυτήν. Αυτή η φιάλη έχει μέσα το περιεχόμενό της, είναι και αυτό μείγμα. Βλέπετε, εδώ είναι μείγμα 82-18. 82% αργών και 18% διοξίδιο. Εγώ. Αυτό είναι το μείγμα που χρησιμοποιείται για κόλληση σύρματος σε μαύρο σίδερο. Α, μαύρο. Εγώ Ναι. κόλλω και γαλβάνι. Κοίταξε, το γαλβάνι είναι δύσκολη επιφάνεια. Καταρχήν Μια χαρά κόλλησε. θέλει πολύ καλή προστασία. Γιατί η ρήπη από το γαλβάνι είναι πάρα πολύ επικίνδυνα να τους εισπνεύσεις. Ναι. Θα πρέπει δηλαδή ιδανικά να τροχίσεις με προστασία το σημείο που θα Πάλι κολλήσεις. να Ναι. προσέξεις, να μην εισπνεύσεις. Γιατί Ακριβώς. Ακριβώς. Υπάρχουν μερικά γαλβάνια τα οποία είναι λίγο πιο περιποιημένα. Έκλεισε το φως σου. Έχω, εντάξει. Ναι. Αυτή είναι εδώ πέρα τώρα. Μπορώ εγώ, αφού σε έφερα, να πάρω τέτοια μικρή ή όχι να πάρω μεγάλη? Κοίταξε, έχουμε κάποιες φιάλες που τις έχουμε προς εξυπηρέτηση πελατών, μας αφήνουν μία, παίρνουν μια άλλη. Οι περισσότεροι Εγώ τώρα θα τη πελάτες γεμίσουμε όμως, τώρα, τη δικιά μου. αν θέλετε να έρθετε να δείτε πώς Φανίζα, είναι. θα τη γεμίσουμε τώρα, γιατί την έχω να τη γεμίσουμε πριν φύγω. Όχι, επειδή η δική σου είναι καινούρια, θα πάρεις μια αντίστοιχη καινούρια γεμάτη. Άρα δεν χρειάζεται να βιαζόμαστε. Όχι, Ναι, εγώ τα αλλά φέρνω. για παράδειγμα, αυτές εδώ όλες οι φιάλες που έχουν και τα ταμπελάκια τους επάνω, είναι πελατών που τις έφεραν, γέμισαν και περιμένουν να έρθουν να τις παραλάβουν. Γιατί ο καθένας ξέρει ποια είναι η φιάλη του, θέλει να είναι αυτή, την οποία την ξέρει, τη γνωρίζει, την έχει πληρώσει και θέλει να πάρει την ίδια. Την ίδια αυτή που Ακριβώς, ακριβώς. Τώρα, όπως βλέπετε το περιεχόμενο, το οποίο το καθορίζει και το χρώμα που είναι ο λαιμός της φιάλης, μπορεί να είναι άζωτο, που είναι μαύρο χρώμα, να είναι κοργκόν, μείγμα δηλαδή, που είναι το ανοιχτό το πράσινο, ή να είναι αργόν, που είναι το σκούρο το πράσινο, λευκό που είναι το οξυγόνο, αυτό το καφέ που είναι η ασετιλίνη, το ασημί που είναι το διοξίδιο. Με ενδιαφέρει να κολλάω με οξυγόνα, σωλήνες. Ναι, Θα με φτιάξεις ναι, φυσικά, εννοείται. και τεχνικά και. Αυτό που χρειάζεσαι για να κολλήσεις με οξυγόνο είναι καταρχήν Ναι, για να μην έχω οξυγόνο. ρεύμα. Για να μην έχω ρεύμα. Ναι, δεν έχεις ρεύμα. Βέβαια, υπάρχει μετά η επικινδυνότητα. Γιατί μιλάμε για έφλεκτο υλικό, το οξυγόνο σε συνδυασμό με το προπάνιο ή το οξυγόνο σε συνδυασμό με την ασετιλίνη. Είπες όμως ότι θέλεις μόνο να κολλάς, δεν θες να κόβεις. Μήπως να πάρω μια γεννήτρια και να κολλάω όπως είμαι τώρα για να το κάνω πιο απλό? Κοίταξε, όλα τα μηχανήματα, τα μικρά, τα φορητά, τα inverter, είναι ευαίσθητα στη γεννήτρια, που σημαίνει ότι αν θα πάρεις μια γεννήτρια για αυτή τη χρήση, θα πρέπει να προσέξεις η γεννήτριά σου καταρχήν να μπορεί να καλύψει. Έχεις γεννήτριες? Ναι, φυσικά έχω γεννήτρια. Άρα δεν χρειάζεται να προσέξω, θα πάρω από σένα και. Ναι. Απλά θα πρέπει η γεννήτρια να μπορεί να στηρίξει την ανάγκη της μηχανής και φυσικά να έχει και σταθεροποιητή τάση επάνω για να μην κάψει το μηχάνημα. Θυμάσαι ποια ηλεκτροκόλληση πήρα? Εσύ πήρες τα 200 μπέρ. Μπορείς να με δείξεις γεννήτρια ανάλογη? Δεν έχω αυτή τη στιγμή να σου δείξω τι μου Είναι παράδειγμα. μεγάλη. Είναι μεγάλες αυτές οι γεννήτριες, ναι. Τιμή φεύγει πολύ? Αρκετά. Ανάλογα βέβαια, έχει να κάνει και με το. 2.000. Παραπάνω. Παραπάνω. Παραπάνω, ναι. Ναι. Άμα πάρω το οξυγόνο, δεν θέλω κανένα. Κοίταξε, με το οξυγόνο άλλου είδους κόλληση θα κάνεις. Έχει να κάνει και με το τι αποτέλεσμα Πιο θέλεις. στεγανή είναι το οξυγόνο. Το πιο αργή. η κόλληση με το οξυγόνο δεν έχει το ίδιο αισθητικό και ποιοτικό αποτέλεσμα με την ηλεκτροκόλληση. Είναι καλύτερη δηλαδή με. Για μένα ναι, είναι καλύτερο φυσικά. Καταρχήν ξέρεις να κολλάς ή μας προμηθιάζεις, ξέρει αυτή. Εμένα, κοίταξε, δεν μου δείχνουν να κολλήσω γιατί φοβούνται ότι θα γίνω καλύτερη τους. Ξέρεις. Και μετά. Χωρίς πλάκα τώρα. Ξέρεις Όχι, πολλά. δεν ξέρω. Αλλά έχω κολλήσει με λέιζερ. Θεωρία όμως. Θεωρία ξέρεις τα πάντα.
Στη θεωρία, ναι, στην πράξη. Ναι. Δεν μας ενδιαφέρει εμάς. Εγώ θέλω να μάθω τη θεωρία, γιατί την πράξη την κάνω εγώ. Κοίταξε, υπάρχει και ένα ωραιότατο βιβλίο, το οποίο τα εξηγεί όλα τόσο απλά και τόσο χιουμοριστικά. Και υπάρχει και ένα κανάλι. Και υπάρχει και ένα κανάλι, βεβαίως. Το οποίο τα εξηγεί. Αυτό παίρνω. Την παίρνω αυτήν τώρα να την βάλω μπροστά. Εσύ θα πάρεις, περίμενε λίγο να σου πω. Δεν μπορεί καμιά άλλη γίνει πυροτέχνημα εκεί πέρα. Μπορείς να πάρεις και αυτήν που είναι σαν τη δική σου. Μπορείς να πάρεις και εκείνη και την πίσω. Ωραία. Ίδια χωρητικότητα. Ναι, είναι 2,4 κυβικά. Αυτή είναι πιο κοντή. Είναι πιο κοντή, ναι. Και αυτή Το περιεχόμενο είναι το ίδιο όμως. Κατάλαβα. Γιατί με έδωσε αυτή η Μαρία και δεν με έδινε αυτή. Γιατί η άλλη είναι πιο εύκολη, καλύτερη είναι. Σιγά. Αν μου φαίνεται κάτι ύποπτο κρύβεται εδώ μέσα. Δεν ξέρω τι γίνεται. Κάτι ύποπτο. Να πάρω αυτήν. Όποια νομίζω ότι θα σε βολέψει. Έχεις μία τέτοια ούτως ή άλλως. Με ίδιες να έχω, γιατί μπαίνουν εκεί στην τρύπα να μην έχει. Ναι. Να πάρω μία ακόμα, να έχω τρεις. Τι να τις κάνεις, αφού η μία ακόμα δεν έχει αδειάσει μετά από πόσο Τώρα καιρό. αδειάζει δεύτερη. Εντάξει. Πόσο καιρό την έχεις τη μία για να αδειάσει. Μέσα σε πόσο χρονικό διάστημα. Δηλαδή, εντάξει, αυτό είναι υπερβολή. Αναλόγως όμως μπορεί να πάω κάπου και να τις τελειώσω αμέσως. Δηλαδή, πώς θα γίνει αυτό. Εδώ και 1,5 χρόνο δεν έγινε. Σωστό γι' αυτό. Αυτή την έκδοση την πήραμε από τότε. Κοίταξε, εμένα με συμφέρει, αλλά το θέμα είναι. Για ποιο λόγο να τις έχεις Για ποιο λόγο, δεν υπάρχει λόγο. Είναι γεμάτη αυτή. Γεμάτη είναι, ναι. Σίγουρα. Πάω μπροστά, Ναι. Η δικιά σου ποια είναι αυτή. Την έχω. Α, δεν ξέρω, μήπως την έφερε εδώ. Πού την άφησες. Να τη δικιά μου. Κοίτα με την μπερδέψεις και τη βάλεις με τις γεμάτες. Κοίταξε, ο σκοπός μας είναι να πάρεις τελικά την άδεια, αλλά τέλος πάντων. Ναι, άντε, πας και σε ξεγελάσει, αλλά δεν το βλέπω. Η ίδια είναι. Κανόνες θα τις μπερδέψεις. Κοίτα πώς την έχω φέρει. Καμαρωτή, έτσι. Πένα. Κοίταξε, δεν είναι η ίδια. Η άλλη που παίρνεις είναι καλύτερη. Ναι. Μην την ξεχάσουμε, Μάγδα. Καταρχήν, να μην την μπερδέψεις. Να μην την μπερδέψεις και πάρεις την άδεια και μετά Πού να τη βάλω να μην με την ξεχάσω. κατηγορείς ότι σου έδωσα την άδεια. Δεν τραβάς το χώμα. Περάστε. Θα δείξω τα κατσαπίδια. Αφού μιλήσαμε, κυρίες και κύριοι, για φιάλες, είπαμε μερικά πράγματα. Θέλω να ρωτήσω και κάτι ακόμα. Ναι. Την κυρία Φανή. Αν θέλω να κολλήσω με TIG, τι φιάλη παίρνω. Εάν θα κολλήσεις με τικ, ανεξαρτήτως του μετάλλου που θα κολλάς, θέλεις αργόν. Αυτό κάτσε, μπερδεύουμε. Εγώ τώρα τι έχω τώρα εδώ. Εσύ έχεις μείγμα αργών διοξιδίου. Α, έχω δύο εγώ. Ναι. Αυτό που παίρνεις εσύ που το λένε κοργκόν, η εμπορική ονομασία είναι κοργκόν, είναι μείγμα αργών διοξιδίου. Κολλάω να σε κάνω. Το είπαμε πριν. Ναι. Είναι ένα έχει λεπτάκι. δύο. Ειρήνη, άνοιξε λίγο τα φώτα εκεί πίσω. Ποιο είναι πατώρος. Έχει δύο υλικά μέσα. Ναι, είναι μείγμα αργών και διοξίδιο. Για να το ξαναπούμε, γιατί οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν τι ακριβώς χρειάζεται, γιατί εάν κάποιος κολλάει μαύρο μέταλλο, ναι, θέλει το μείγμα αυτό που χρησιμοποιείς εσύ, που το λένε κοργκόν, και είναι μείγμα αργών και διοξίδιο. 82% αργών, 18% διοξίδιο. Να πω λίγο, το μαύρο μέταλλο είναι αυτό που σκουριάζει, δηλαδή που είναι άβαφο, ρε παιδί. Είναι ο χάλιβας, είναι ναι, τα σίδερα, τα κάγκελα. Και στον τζαριστά που πας και παίρνεις σίδερα να κάνεις κάγκελα, το γαλβανιζέ είναι γαλβανιζέ, ξέρετε. Τώρα, άμα δεν ξέρετε και αυτά. Τώρα, εάν κάποιος θέλει να κολλήσει ανοξίδωτο, για παράδειγμα, τότε θα χρειαστεί πάλι μείγμα, όπως το δικό σου, ναι, αλλά σε άλλη αναλογία. Κατάλαβα. Μεγαλύτερη αναλογία σε αργόν και λιγότερη σε διοξίδιο. Εγώ θα πληρώσω για το μάθημα τώρα. 98-2. Πληρώνω για το μάθημα ή τζαμπέ. Εννοείται, φυσικά θα πληρώνω. Τζαμπέ είναι το μάθημα. Εννοείται. Τώρα, η Ειρήνη εκεί πέρα σημειώνει τις ώρες για να δεχτεί το τιμολόγιο. Είναι πολύ σημαντικά αυτά που λες. Για πάμε τώρα για αλουμίνιο. Ξαναγυρνάμε στο TIG λοιπόν. Ναι. Το TIG είτε κολλήσει σε αλουμίνιο, είτε μαύρο, είτε ανοξίδωτο, θέλει αργόν. Μόνο με αργόν. Να είμαστε σε μια TIG ηλεκτροκόλληση. Φυσικά. Πάμε να τις δούμε τις TIG. Τώρα, οι TIG είναι σε δύο κατηγορίες. Υπάρχουν οι απλές οι TIG που κολλάνε όλα τα μέταλλα εκτός από αλουμίνιο. Ναι. Και υπάρχουν και οι μηχανές TIG ACDC, με εναλλασσόμενο ρεύμα δηλαδή,
οι οποίες κολλάνε όλα τα AC/DC. μέταλλα και αλουμίνιο πλέον. Ναι. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι AC/DC. Αυτή εδώ, αυτές εδώ όλες είναι AC/DC. Να μείνουμε λίγο στις φιάλες Ναι. και θα κάνουμε άλλο βίντεο, κυρίες και κύριοι. Να κλείσουμε το βίντεο με τις φιάλες. Εδώ θέλουμε άλλη αναλογία αργών. Εδώ θέλουμε σκέτο αργών. Ασκέτο. Σκέτο αργών. Ωραία. Ναι. Αν κάποιος θέλει να κόψει με προπάνιο, πώς κόβουν. Δεν θέλει πλάσμα. Δεν θέλει πλάσμα. Δεν θέλει πλάσμα. Ωραία. Ναι. Θα πάρει ένα πυροκόφτη. Τι φιάλη θέλει εκεί πέρα. Εκεί θα θέλει είτε οξυγόνο με προπάνιο, με γκάζ δηλαδή, με πετρογκάζ, πώς το Μία λένε. φιάλη θέλει εκεί. Θέλει δύο φιάλες. Α, δύο και εκεί. Είτε οξυγόνο και προπάνιο, είτε οξυγόνο και ασετιλίνη. Ναι. Είναι λάστιχα διπλά. Το ένα πάει στο οξυγόνο, το άλλο πάει στην ασετιλίνη ή στο Έχουν προπάνιο. ψιλοκαταργηθεί αυτοί οι μέθοδοι. Αυτοί οι μέθοδοι έχουν ψιλοκαταργηθεί με την έννοια του ότι δεν έχουν την ευκρίνεια και το καθαρό κόλλημα που έχει το πλάσμα, για παράδειγμα. Το κόψιμο. Το κόψιμο, ναι. Ναι. Και επίσης υπάρχει επικινδυνότητα, γιατί και τα δύο είναι έφλεκτα αέρια. Ναι, όχι, Και δεν μ' αρέσει όσα αυτό. ατυχήματα γίνονται από το οξυγόνο Όχι, και το δεν μ' προπάνιο. αρέσει αυτό να το έχω στο μαγαζί μου. Βέβαια, υπάρχουν κάποιες εργασίες Που πρέπει να το έχεις αυτό. που δυστυχώς είναι μονόδρομος. Οι σωλήνες στα χωράφια. Εντάξει, και έχουμε επικινδυνότητα και από ξερά χορτάρια, αλλά πέρα από αυτό, ας πούμε ότι την έχει βγάλει τη σωλήνα και την έχει πάει ο αγρότης σε δικό του χώρο καθαρό και μπορείς να κολλήσεις. Ναι. Εκεί να πήγαινα με μιγ ή με Με οξυγόνο. μικ. Δεν πρέπει να χάνει νερό. Θα έπαιρνα μία φόλα, ξέρεις πώς Τι βάζω- σωλήνα νερού, για παράδειγμα. νερού. Ναι. Κοίταξε τώρα, οι σωλήνες νερού, Να πήγαινα με μιγ και μία γεννήτρια. οι σωληνώσεις είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο και θέλει κάποιον ο οποίος να έχει γνώση για να μην μπορεί να έχει πόρους η κόλληση και έχει απώλεια. Και βασικά και με τα δύο κολλιέται αυτήν, αλλά Ναι, εντάξει. Και με ηλεκτρόδιο μπορεί να κολλήσει, αλλά θέλει ειδικό ηλεκτρόδιο. η το σωλήνα. ηλεκτρόδιο λίγο θα ανοίγει τρύπες, θα σε κουράσει πάρα πολύ και μπορεί να μην έχει και αποτέλεσμα, να χάνει, να πιτσιλάει, δηλαδή να πετάγεται νερό. Πάντως η κόλληση, η οποία είναι νούμερο 1 στις προτιμήσεις των αγροτών Ναι. και αυτών που, ας το πούμε, ασχολούνται με την ηλεκτροκόλληση ή μη επαγγελματικά, σε επίπεδο να κάνουν κάποιες διορθώσεις, κάποια μερεμέτια, κάποιες μικρές κολλήσεις σε κάποια μηχανήματά τους, είναι οι μικρές φορητές ή οι MIG. Η μιγ, με πώς έχω εγώ. Ναι, με σύρμα. Ωραία. Έχουμε να μιλήσουμε για κάτι άλλο για όσον αφορά τις φιάλες. Στην κατηγορία των φιαλών. Ναι. Κοίταξε, καλό είναι οι φιάλες πλέον τα Κάνουμε τελευταία ένα σεμινάριο τώρα εμείς για φιάλες. Ναι. Μιλήσαμε έτσι πώς γεμίζει, πόσο κάνει, περίπου. Θα κάνουμε και άλλο επεισόδιο, άμα δούμε ότι τους ενδιαφέρει τον κόσμο, θα κάνουμε πιο... Ναι. Οι φιάλες πλέον και Να για κλείσουμε λόγους λίγο τη μουσική. ασφαλείας. Λίγο τη μουσική μπορείτε να κλείσετε. Ειρήνη, Ειρήνη, να κλείσουμε λίγο το ραδιόφωνο. ακούγεται στο βίντεο. Ναι. Τώρα, οι φιάλες, επειδή πλέον η Ελλάδα πρέπει να συμβιβαστεί με τα ευρωπαϊκά πρότυπα ασφαλείας, Ναι. είναι νέας γενιάς φιάλες, όπως αυτές που είδαμε πριν, Ναι. οι οποίες είναι τελευταίων προδιαγραφών και η πρώτη υδραυλική δοκιμή έλεγχος είναι σε 10 χρόνια. Η υδραυλική δοκιμή είναι κάτι σαν πώς είναι το κτέο των αυτοκινήτων. Ναι. Είναι για τις φιάλες. Ναι. Δηλαδή, όταν περάσει ένας συγκεκριμένος αριθμός ετών, στις παλιές φιάλες είναι περίπου 3 με 4 χρόνια, γίνεται υδραυλική δοκιμή. Δηλαδή, πηγαίνει στο εργοστάσιο εφιάλωσης, μετράνε το περιεχόμενό της, εάν έχει σκουριάσει, εάν έχει χάσει βάρος, εάν έχει φθαρεί και αν είναι κατάλληλη να ξαναγεμίσει η φιάλη, είναι ασφαλής δηλαδή, Είναι αποσυρθεί. ή να αποσυρθεί ακριβώς. Παίζει λοιπόν πολύ σημαντικό ρόλο όταν πάμε κάπου μία φιάλη για να την αλλάξουμε, να ξέρουμε τι φιάλη δίνουμε και τι φιάλη Να πάρεις παίρνουμε. παγιάτικη. Ε, Μην σε κοροϊδέψει δηλαδή κάποιος. Θεωρητικά, οι επαγγελματίες που ασχολούνται με την εμφιάλωση των αερίων είναι πιστοποιημένοι και δεν μπορούν να σου δώσουν Είναι μια σοβαροί φιάλη άνθρωποι, η δουλειά οποία κάνουν, δεν ναι, είναι. ναι. Εκεί που θέλει πολύ μεγάλη προσοχή είναι Πήρα μια ηλεκτροκόλληση σε μεταχειρισμένη. μια ηλεκτροκόλληση και- μεταχειρισμένη, όπου συνοδεύεται με φιάλη. Πάρε και τη Εκεί φιάλη, φίλε. το πιο πιθανό η φιάλη να είναι άχρηστη Ναι. ή να είναι επικίνδυνη. Και να την πληρώσεις μισή Εκεί θέλει τιμή. λίγη προσοχή. Είναι καλύτερα να μην πας στη διαδικασία να πάρεις μία φιάλη μεταχειρισμένη, εάν δεν έχεις τη γνώση να την ελέγξεις. Να δεις δηλαδή ότι είναι πιστοποιημένη, ότι δεν είναι παλιά. Επάνω στο λαιμό των φιαλών
υπάρχουν οι ημερομηνίες ελέγχου που μπορεί κάποιος να το ελέγξει. Ναι, μίλα εσύ, πες τα αυτά. Αυτό είναι χειράμαξα για μικρές φιάλες, όπως η δική σου. Ναι. Τόσο μικρές. Ναι, είναι για τόσο μικρές. Βλέπεις ότι η διάμετρος μπροστά είναι μικρή. Αυτή είναι εδώ είναι για να μεταφέρεις μία, να μην την Μία πουλήσεις. φιάλη, ακριβώς. Ή να την έχεις μόνιμη. Και μόνιμη μπορείς να την έχεις και να τη μεταφέρεις. Ναι. Κάτι άλλο που εντωμεταξύ τα βίντεο που κάνουμε, μερικές φορές τρέχω και τα βλέπω κι εγώ. Τι είχε πει γι' αυτό μετά από ένα μήνα που Ναι. μπορεί να με ενδιαφέρει κάτι. Τρέχω και τα βλέπω. Στο πλάσμα κοπής τι φιάλι βάζουμε? Το πλάσμα θέλει μόνο κομπρεσέρα αέρος. Θέλει ένα Ναι. κομπρεσεράκι Ναι, σωστά, περίπου ναι. 100 λίτρα. Σωστά, ναι. Και με το κομπρεσεράκι ναι, ναι. μπορείς να κόψεις. Ναι. Και έχω και τέτοιο και δεν ξέρω. Το πλάσμα κοπής είναι πάρα πολύ σωτήριο γιατί δεν έχει καθόλου επικινδυνότητα. Δεν υπάρχουν δηλαδή εύλεκτα Θα το αέρια. κάνουμε άλλο επεισόδιο. Ναι, ωραία, να μην μιλήσουμε Ναι. για το πλάσμα. Γιατί δεν μπερδεύει, ο άλλος δεν ξέρει τι να δει. Ναι. Κυρίες και κύριοι, σας δείξαμε φιάλες, μιλήσαμε πώς γεμίζουν, τι να προσέχεις, αναφερθήκαμε το μαύρο σίδερο, το γαλβανιζέ, μιλήσαμε για τιγκ και φιάλι. Ήμασταν στη φιάλι ένα βίντεο το οποίο πριν το γυρίσω εγώ θα με ενδιαφέρει πάρα πολύ να το δω αυτό. Δηλαδή, κάνω εγώ το βίντεο αυτό στο κατάστημά σου, φιλοξενούμενος είμαι εδώ πέρα παιδιά. Δεν έχουμε κάποια εμπορική συναλλαγή και τέτοια. Απλά δημιουργούμε ένα περιεχόμενο. Εμένα με ενδιαφέρει πολύ το περιεχόμενο και με βοηθάει η κυρία Φανή εδώ πέρα που είναι ειδικός στα πάντα. Στη θεωρία είναι ειδικός, το οποίο αυτό μας ενδιαφέρει εμάς. Δεν χρειάζεται να πω την Φανή, δείξε μου πώς κολλάς για να δω άμα ξέρεις. Τη θεωρία αυτήν 1, 2, 3, 5, 10 την ξέρει η Παπαγαλία ακριβώς πώς πρέπει να είναι και μας έχει κάνει ένα σεμινάριο σήμερα και την ευχαριστούμε πολύ. Και θα την βρούμε και στην Θεσσαλονίκη, θα κάνουμε και άλλο επεισόδιο εκεί πέρα. Παρ' όλα αυτά μπείτε να δείτε και άλλα βιντεάκια. Ελπίζω να έχουμε χρόνο να βγάλουμε 2 ακόμα, σήμερα 3 ξέρω εγώ. Πιο μικρά θα είναι, ναι ωραία. Και το τηλέφωνο είναι 2310 796-288. Θα το αφήσουμε και στο description, κάτω στην περιγραφή. Είναι η κυρία Φανή, μπορείτε να τη ζητήσετε, να πείτε το βίντεο κτλ. Και να σας εξηγήσει, να ψωνίσετε, να αλλάξετε φιάλες κτλ. Γεια.